λεπτά πριν από τις 11 στον Στίγμα, Γρηγόρης Μπάστας και Σπύρος Λιβέρης. Ασφαλώς στην πρώτη γραμμή της επικαιρότητας σήμερα είναι η χθεσινή απόφαση του Συμβουλίου της Επικρατείας να εξετάσει στην ουσία την προσφυγή αυτή των καναλιών για την αντισυνταγματικότητα ή μη του νόμου Παπά. Πριν από λίγο διάβασα ένα καλό. Φήμες λένε ότι ο Πρωθυπουργός κατευθύνεται στο Συμβούλιο της Επικρατείας για να εξηγήσει στους δικαστές ότι ψήφισαν ενάντια στην εισήγησή του και πρέπει να ξαναψηφίσουν. Καλό. Πολύ καλό. Λοιπόν, για το θέμα αυτό και όχι μόνο, θα συζητήσουμε τώρα με τον κύριο Κωνσταντίνο Τσιάρα, τον γραμματέα της Κοινοβουλευτικής Ομάδος Νέας Δημοκρατίας και πρώην Υφυπουργό Εξωτερικών. Καλή σας ημέρα από Ζάκυνθο, κύριε Τσιάρα. Καλημέρα σας. Καλημέρα σας, καλημέρα στους ακροατές σας στην ωραία Ζάκυνθο. Να ξεκινήσουμε από αυτή την απόφαση του Συμβουλίου της Επικρατείας. Πώς την μεταφράζετε εσείς? Για μας δεν αποτελεί έκπληξη, διότι πιστεύαμε πάντα και στην ανεξαρτησία της δικαιοσύνης, αλλά και αν θέλετε στο δίκαιο όλων αυτών των θέσεων που είχαμε προβάλει όλο το προηγούμενο διάστημα, πιστεύοντας ότι ο συγκεκριμένος νόμος είναι απολύτως αντισυνταγματικός, προσβάλλει το Σύνταγμα, δημιουργεί ένα σοβαρό ζήτημα δημοκρατίας και βεβαίως η δικαιοσύνη έδειξε με έναν τρόπο που, επαναλαμβάνω, θα έπρεπε να... και το βλέπουμε σχεδόν πάντα. Εμείς, η Νέα Δημοκρατία πιστεύει στην απόλυτη ανεξαρτησία της δικαιοσύνης. Ποτέ δεν έκανε δηλώσεις προκειμένου να επηρεάσει αποφάσεις, κάτι το οποίο είδαμε το τελευταίο διάστημα και μάλιστα σε συχνές διαφορετικές περιπτώσεις. Πιστεύουμε ότι θα συνεχίσει με τον ίδιο τρόπο, μπαίνοντας και στην ουσία της συζήτησης. Από εκεί και πέρα, οποιαδήποτε απόφαση δικαιοσύνης είναι σεβαστή. Είναι πολύ καθαρή και πολύ συγκεκριμένη η θέση της Νέας Δημοκρατίας. Ωστόσο, όπως καταλαβαίνετε, όλες αυτές οι προειδοποιήσεις τις οποίες είχε απευθύνει προς την κυβέρνηση ο πρόεδρος της Νέας Δημοκρατίας, νομίζω ότι δυστυχώς για την κυβέρνηση έδειξαν ότι είχαν μια πραγματική βάση, γιατί υπάρχει ένα τεράστιο ζήτημα. Είναι ανεπίτρεπτο και είναι απαράδεκτο αυτό το οποίο έκανε η κυβέρνηση, όπως είναι ανεπίτρεπτη και απαράδεκτη η τροπολογία που επιχείρησε να φέρει ο κύριος Παπάς την Παρασκευή το βράδυ, στο παραπέντε και κυριολεκτικά και την απέσυρε, με δεδομένο ότι θα έπρεπε να κλείσουν όλοι οι τηλεοπτικοί σταθμοί σε ελάχιστο χρόνο από τη δημοσίευση των τελικών υπερθεματιστών. Ενώ είχε κάτι άλλο να αγγείλει στον προηγούμενο νόμο του, ήθελε ο ίδιος για άλλη μια φορά να ανατρέψει έναν προηγούμενο δικό του νόμο, προσπαθώντας να δημιουργήσει δεδομένα. Φαίνεται ότι αυτά δεν μπορούν να περάσουν με τον τρόπο που τουλάχιστον θα θέλανε οι κυβερνώντες. Υπάρχει ένα πάρα πολύ σοβαρό ζήτημα και βεβαίως προκαλεί πραγματικά θυμηδία μια παραβολική εντός εισαγωγικών αναφορά όπως αυτή που κάνατε νωρίτερα, μιας και πρόσφατα είδαμε και πολλά πράγματα στο συνέδριο του ΣΥΡΙΖΑ, τα οποία δημιούργησαν πολύ μεγάλη ένταση γενικότερα σε όλο το πολιτικό σύστημα. Πάντως καταλαβαίνετε ότι οι υπερθεματιστές, αυτοί που κατάφεραν να πάρουν τελικά τηλεοπτική άδεια, είναι λογικό να ζητούν να κλείσουν τα κανάλια που δεν διαθέτουν άδεια, διότι τρώνε από την διαφημιστική πίτα. Δεν είναι παράλογο? Μα δεν φταίνε τίποτα οι συγκεκριμένοι άνθρωποι. Προς Θεού. Δεν τα βάζει κανείς μαζί τους. Ούτε λέμε ότι δεν έχουν δίκιο. Διότι όσοι συμμετείχαν σε ένα διαγωνισμό συμμετείχαν με βάση ένα νόμο που με ένα πολύ συγκεκριμένο τρόπο υποστήριξε η κυβέρνηση και ο αρμόδιος υπουργός, ο οποίος όμως για μας, επαναλαμβάνω, είναι αντισυνταγματικός. Δεν φταίνε οι τελικοί υπερθεματιστές για αυτό το οποίο έχει συμβεί. Ας ξεκαθαρίσουμε τα πράγματα. Ούτε κανείς τα έχει μαζί τους. Τον αντίον οι άνθρωποι είναι επιχειρηματίες, έτσι εκτιμήσαν και έτσι επιλέξαν να κινηθούν. Το ζήτημα είναι, επαναλαμβάνω για άλλη μια φορά, ότι εδώ τίθεται ένα πολύ μεγάλο ζήτημα δημοκρατίας. Όταν για το Σύνταγμα η μόνη υπεύθυνη ανεξάρτητη αρχή είναι το ΕΣΟΥΡΟΥ, προκειμένου να γνωμοδοτεί, να βάζει κανόνες, να θέτει το πλαίσιο, να καθορίζει τον αριθμό και την διαγωνιστική διαδικασία για τις άδειες των ραδιοτηλεοπτικών μέσων μαζικής ενημέρωσης, και όλη αυτή η δυνατότητα, όλη αυτή, εν πάση περιπτώσει, η αρμοδιότητα εκχωρείται με ένα νόμο σε ένα πρόσωπο ενός υπουργού, αντιλαμβάνεστε ότι μιλάμε για κατάφορη παραβίαση του Συντάγματος. Επιπλέον υπάρχει ένα ζήτημα δημοκρατίας. Θα πρέπει να μας απαντήσει πλέον πιστικά ο κύριος Παπάς πώς είναι δυνατόν να καθορίζεται ο αριθμός των τηλεοπτικών αδειών στον αριθμό μόλις 4 αδειών, πανελλαδικής εμβέλειας εννοείται. Και πώς τώρα εκ των υστέρων ζητάνε επανασύνθεση του ΕΣΟΥΡΟΥ, προφανώς με συγκατάβαση και συνένεση της Νέας Δημοκρατίας, όταν νωρίτερα το ΕΣΟΥΡΟΥ δεν ήταν αυτό που έπρεπε να δώσει, επαναλαμβάνω, όλες τις απαντήσεις και να βάλει όλους τους κανόνες προκειμένου να λειτουργήσει ο διαγωνισμός στο πρώτο επίπεδο για τα κανάλια πανελλαδικής εμβέλειας. Ναι, αλλά δεν εδώ ακούγεται... υπάρχουν πολλά ζητήματα, όπως καταλαβαίνετε, τα οποία πληγώνουν τη μεταπολιτευτική δημοκρατία της χώρας μας, δημιουργούν ερωτήματα. Θα έλεγα ότι υπάρχουν υποψίες διαπλοκής, θα έλεγα ότι υπάρχουν ζητήματα τα οποία δημιουργούν
προϋποθέσεις μιας αυταρχικής συμπεριφοράς ενός υπουργού της κυβέρνησης και βεβαίως όλης της κυβέρνησης και προφανής διάθεση να ελεγχθεί απολύτως το ραδιοτηλεοπτικό τοπίο. Τώρα που βλέπουν ότι όλη αυτή η υπόθεση βαίνει σε συγκεκριμένη αντίκρουση συνταγματική, είναι προφανές ότι προσπαθούν να αναζητήσουν λύση με την επανασύνθεση του ΕΣΟΡΟΥ, προκειμένου το ΕΣΟΡΟΥ να συνεχίσει όλους τους υπόλοιπους θεωρητικά διαγωνισμούς για άδειες περιφερειακών μέσων κλπ. Ή θεματικών μέσων τηλεοπτικών, ραδιοφωνικών, προκειμένου να αποκτήσουν και μια τέτοια νομιμοποίηση. Αυτό, όπως καταλαβαίνετε, δεν μπορεί να γίνει. Η Νέα Δημοκρατία έχει μια καθαρή θέση. Εμείς ζητήσαμε από την κυβέρνηση να αποσύρει τον νόμο ΠΑΠΑ και την ίδια τη στιγμή θα συνενούσαμε, θα βρίσκαμε τις λύσεις, θα καταλήγαμε στα πρόσωπα τα οποία θα συγκροτούσαν το Εθνικό Συμβούλιο Ραδιοτηλεόρασης, προκειμένου η συγκεκριμένη ανεξάρτητη αρχή να εργαστεί με βάση τη συνταγματική επιταγή. Αυτό, ξέρετε, ακούγεται και λίγο εκβιαστικό. Δηλαδή, επειδή δεν καταφέρατε να βρείτε μια κοινή λύση για το Συμβούλιο της Επικρατείας εδώ και καιρό, μόνιμα τώρα θα εκθέτετε αυτό το ζήτημα. Μισό λεπτό. Δεν συμφωνώ με αυτή σας τη θέση ότι είναι εκβιαστικό από τη δική μας πλευρά. Είναι εκβιαστικό το να θέλει κανείς να τηρήσει τους όρους και τους κανόνες του συντάγματος. Είναι εκβιαστικό να υποστηρίζει κανείς μέσα από τον πολιτικό του ρόλο ως αξιωματική αντιπολίτευση ή ως κοινοβουλευτική, εν πάση περιπτώσει, εκπροσώπηση ή κοινοβουλευτικό ρόλο, να θέλει να προασπίσει το προφανές, το σύνταγμα της χώρας. Δεν είναι εκβιαστικό, με συγχωρείτε πάρα πολύ. Είναι ακριβώς το αντίθετο. Και εμείς το είπαμε από την πρώτη στιγμή. Αποσύρτε τον νόμο ΠΑΠΑ, ο οποίος παραβιάζει κατάφορα το Σύνταγμα, είμαστε διατεθειμένοι να καθίσουμε στο τραπέζι και να συμφωνήσουμε. Πώς συμφωνήσαμε για τόσες άλλες ανεξάρτητες αρχές? Πώς στην πραγματικότητα έχουμε ολοκληρώσει όλον τον κύκλο των ανεξαρτήτων αρχών που είχαν κενά ή έπρεπε να αλλάξουν τα πρόσωπα ή έπρεπε εν πάση περιπτώσει να καταλήξουν με ένα συγκεκριμένο τρόπο κάπου? Αυτή είναι μια πραγματικότητα την οποία όλοι μας γνωρίζουμε. Δεν την αμφισβητεί κανείς, αλλά όταν έπρεπε η Νέα Δημοκρατία να κληθεί να συνενέσει στην επανασύσταση μιας ανεξάρτητης αρχής, η οποία έπαβε πλέον να έχει το ρόλο που της αναθέτει το Σύνταγμα, αντιλαμβάνεστε ότι θα ήταν σαν να συνενούσε σε μια κατάφορη παραβίαση του Συντάγματος. Πέρα από τα τηλεοπτικά τώρα. Είναι η επιλογή που έκανε η κυβέρνηση. Εμείς δεν συνενούμε σε μια τέτοια επιλογή. Πέρα από τα τηλεοπτικά, το κλίμα που έχει δημιουργηθεί το τελευταίο καιρό στη δικαιοσύνη, φαντάζομαι θα συμφωνείτε μαζί μου ότι δεν είναι και το καλύτερο, έτσι? Προφανώς. Πώς το εξηγείτε? Μα με συγχωρείτε πολύ, δεν έχει ευθύνη η κυβέρνηση για όλα αυτά που έχουν γίνει στη δικαιοσύνη το τελευταίο χρονικό διάστημα? Είναι δυνατόν να γίνεται ένα τέτοιο παιχνίδι με το κλείσιμο του μπατιού είτε για την αύξηση των ορίων ηλικίας συνταξιοδότησης των δικαστικών, επιλογή με την οποία είναι αντίθετοι και οι δικαστές και οι εισαγγελείς, ή από την άλλη πλευρά να δημιουργούνται ζητήματα εντός εισαγωγικών εκβιασμών μέσω πρωτοσέλιδων σε εφημερίδα η οποία ξέρουμε ότι είναι το επίσημο όργανο του ΣΥΡΙΖΑ? Είναι δυνατόν να λειτουργούμε με αυτόν τον τρόπο και να λέμε ότι η δικαιοσύνη παραμένει ανεπηρέαστη? Εδώ υπάρχουν σοβαρά ζητήματα τα οποία πλέον έχουν αρχίσει να κλονίζουν τα θεμέλια της δημοκρατίας μας. Και αυτή είναι μια θέση η οποία δεν εδράζεται απλά και μόνο στην πεποίθηση της Νέας Δημοκρατίας, αλλά έχει ως συγκεκριμένη αναφορά το τι αρχίζει και πιστεύει όλος ο σοβαρός πολιτικός κόσμος και βεβαίως ένα πολύ μεγάλο κομμάτι της κοινωνίας. Οι Έλληνες πολίτες βλέπουν τι συμβαίνει. Η κυβέρνηση, αδυνατώντας να απαντήσει σε όλα αυτά τα διέξοδα που η ίδια με τη δική της πολιτική έχει δημιουργήσει, και φυσικά αναφέρομαι κυρίως στον οικονομικό τομέα, αδυνατώντας να πει γιατί όλες αυτές οι τερατώδεις υποσχέσεις και όλα αυτά τα μεγάλα ψέματα τα οποία εξτόμησε ο κύριος Τσίπρας από το βήμα της Διεθνούς Έκθεσης Θεσσαλονίκης το 2014, όχι μόνο δεν γίναν πράξη, αλλά βρεθήκαμε ακριβώς στην αντίθετη ουσιαστικά κατεύθυνση. Θέλετε να σας θυμίσω τα τελευταία, ότι 161.000 οικογένειες πλέον δεν παίρνουν ΚΑΣ, ότι έχουν κυριολεκτικά πετσοκόψει τις επικουρικές συντάξεις, ότι δεν υπάρχει πλέον καμία δυνατότητα ανάπτυξης της χώρας και δημιουργίας νέων θέσεων εργασίας, όταν οι ίδιοι στο δικό τους DNA δεν έχουν την αίσθηση ότι πρέπει να υποστηρίξουν την επιχειρηματικότητα, ότι έχουν υποθηκεύσει την ελληνική περιουσία για 100 χρόνια, μάλλον ας ακριβολογούμε, για 99 χρόνια, γιατί μας διορθώνουν οι συνάδελφοι του ΣΥΡΙΖΑ. Είναι δυνατόν όλες αυτές οι πολιτικές να είναι σε μια γκάμα επιλογών που να λένε ότι θα φέρουν τη χώρα σε μια καλύτερη κατάσταση? Και επιπλέον, επειδή έχουμε να συζητήσουμε το προσχέδιο του προϋπολογισμού σήμερα, θα σας πω ότι υπάρχουν τόσα πολλά ζητήματα για τα οποία η κυβέρνηση ουσιαστικά κρίνεται ανακόλουθη, αναξιόπιστη και αναποτελεσματική, που νομίζω ότι θα ολοκληρωθεί ένα πολύ μεγάλο κομμάτι της εικόνας μιας κυβέρνησης παντελώς ανίκανης να διαχειριστεί τη μεγάλη κρίση στην Ελλάδα. Και όλα αυτά σε μια, αν θέλετε, χρονική στιγμή που η οποιαδήποτε σύγκριση με 2 χρόνια πριν, μιλάω για το τέλος του 2014, είναι καταλυτική υπέρ εκείνης της περίοδου. Διότι το κόστος των 2 χρόνων του ΣΥΡΙΖΑ είναι να γυρίσει τη χώρα σε ύφεση,
είναι να χαθούν 25 δισεκατομμύρια ευρώ. Είναι μια απώλεια που υπέστη το ελληνικό δημόσιο από την εξαέρωση της προηγούμενης ανακεφαλαιοποίησης των τραπεζών. Είναι να υπάρξουν αθροιστικά μέτρα τα οποία φτάνουν περίπου στα 45 δισεκατομμύρια ευρώ. Κάτι το οποίο σημαίνει περίπου 10.200 ευρώ για κάθε νοικοκυριό. Μιλάμε δηλαδή για μια αλέλαπα η οποία αντί να βοηθήσει την Ελλάδα αυτή την κρίσιμη περίοδο, την ελληνική κοινωνία και τους Έλληνες πολίτες να ορθοποδήσουν, δημιουργεί όλο και μεγαλύτερα εμπόδια, όλο και μεγαλύτερα προβλήματα, όλο και μεγαλύτερες υποχρεώσεις σε κάθε Έλληνα πολίτη, με αποτέλεσμα σε ένα πολύ μικρό βάθος χρόνου, με την άδικη φορολόγηση, με την υπερφορολόγηση και με ζητήματα τα οποία πλέον άπτονται της ποιότητας της δημοκρατίας μας, να γεννά πολλά ερωτηματικά και βεβαίως να αυξάνει την αναξιοπιστία της κοινωνίας απέναντι στο πολιτικό σύστημα. Κύριε Τσιάρα, να εκμεταλλευτώ λίγο έτσι την θητεία σας στο Υπουργείο των Εξωτερικών. Είχαμε συνηθίσει τα τελευταία χρόνια σε μια έτσι ήρεμη, να το χαρακτηρίσω έτσι, κατάσταση ανάμεσα στην χώρα μας και την Τουρκία. Βλέπουμε ότι τον τελευταίο καιρό γίνονται κάποιες δηλώσεις από τον κύριο Ερντογάν που μας ανησυχούν. Πιστεύετε ότι αυτές οι δηλώσεις γίνονται για τα μάτια του κόσμου, να το πω έτσι, για εσωτερική κατανάλωση, για εξαγωγή της κρίσης, ή πραγματικά θα πρέπει να ανησυχούμε ως χώρα? Κοιτάξτε, η Τουρκία ξέρουμε πολύ καλά ότι έχει μια πολύ συγκεκριμένη συμπεριφορά, η οποία σε πολύ μεγάλο βαθμό εκπορεύεται για λόγους εσωτερικής κατανάλωσης. Είναι μια πρακτική την οποία την έχουμε δει πολλές φορές να επαναλαμβάνεται με ένα πανομοιότυπο τρόπο και να δημιουργεί όλα αυτά τα ζητήματα τα οποία σε ένα πολύ μεγάλο βαθμό δεν έχουν πραγματική βάση. Εδώ όμως πρέπει κανείς να δει ότι τουλάχιστον τα τελευταία 2 χρόνια η ελληνική εξωτερική πολιτική ουσιαστικά επιδέχεται ή εν πάση περιπτώσει δυστυχώς κατακτά ήττες τη μία μετά την άλλη. Κομμάτια μεγάλων και σοβαρών κατακτήσεων που σε ένα πολύ μεγάλο βαθμό ουσιαστικά είχαμε καταφέρει να τα πετύχουμε σε ένα πολύ μεγάλο βάθος χρόνου στο παρελθόν, χάνονται από τη μια μέρα στην άλλη. Και αυτό είναι ένα πολύ μεγάλο ζήτημα. Αντί η Ελλάδα αυτή την περίοδο να βγει μπροστά, αντί να έχει έναν κυρίαρχο και σημαίνοντα ρόλο με πολύ συγκεκριμένη άποψη για ζητήματα εξωτερικής πολιτικής, μιας και η γεωπολιτική θέση της χώρας είναι εξέχουσα, σημαντική, με βάση τις διεθνείς εξελίξεις γενικότερα στον περίγυρό μας, στη γειτονιά μας, δυστυχώς μέσα από, αν θέλετε, μια εξωτερική πολιτική πολύ χαμηλό επίπεδου, χωρίς στοχεύσεις, με πολλά ιδεολειπτικά σύνδρομα, αλλά και με πολλές, αν θέλετε, ακραίες συμπεριφορές, υπάρχουν πολλά προβλήματα τα οποία αυτή τη στιγμή δεν φαίνεται ότι μπορούν σε ένα μεγάλο βαθμό να απαντηθούν. Η χώρα μας δυστυχώς χάνει από το κύρος της, η χώρα μας βλέπει την γειτονιά της που θα μπορούσε να είναι κυρίαρχος και να έχει τον δικό της ρόλο και τη δική της θέση να αναπτύσσεται και να ξεφεύγει, αν θέλετε, από δυνατότητες δικής μας επιρροής. Και αυτό, όπως καταλαβαίνετε, είναι μια πραγματικότητα την οποία σε πολύ μικρό βάθος χρόνου θα την πληρώσουμε όλοι μαζί. Δέστε μόνο τη φυγή των ελληνικών επιχειρήσεων προς την Βουλγαρία και τι απαντούν οι αρμόδιοι κυβερνητικοί παράγοντες. Δέστε ότι η Τουρκία αυτή τη στιγμή κατάφερε να είναι ο μοναδικός παίκτης με βάση το συριακό πρόβλημα και με βάση αυτά που γενικότερα συμβαίνουν στην Μέση Ανατολή. Δέστε ότι η Ελλάδα δυστυχώς σε όλα τα διεθνή φόρα δεν έχει ρόλο, δεν έχει θέση, η φωνή της δεν ακούγεται. Φαίνεται ως μια χώρα η οποία έχει χάσει το κύρος της και είναι γενικότερα υποβαθμισμένη. Αυτά είναι όλα έργα και αποτελέσματα της εξωτερικής πολιτικής αυτής της κυβέρνησης. Το κύρος της το έχασε προπολού όταν μπήκαμε στη διαδικασία των μνημονίων. Πιστεύω θα συμφωνείτε μαζί μου. Από τη στιγμή που αποδυναμώθηκε η χώρα στον χρόνο της διαδικασίας των οικονομικά. Ήμουνα και εγώ υφυπουργός και είχα υπηρετήσει και με τον κύριο Αβραμόπουλο. Σας διαβεβαιώνω ότι χωρίς να έχουμε τις δυνατότητες του παρελθόντος, καταφέρναμε να κρατάμε πολύ υψηλά το κύρος της Ελλάδος, να υπάρχει μια γενικότερα θετική στάση. Φαινόταν ότι με την κυβέρνηση εκείνης της περίοδου η Ελλάδα έκανε μια πολύ σοβαρή προσπάθεια να ξεφύγει από την κρίση. Όλοι μας οι εταίροι, όλοι μας οι συνομιλητές μας αντιμετωπίζαν απολύτως σοβαρά, ακούγοντας τα λόγια μας, θεωρώντας ότι αυτή η προσπάθεια την οποία κάναμε, με βάση το σχεδιασμό τον οποίο τους είχαμε ανακοινώσει, ήταν μια προσπάθεια η οποία θα μας έβγαζε στο φως μετά το τέλος του τούνελ και θα έδινε τη δυνατότητα στην Ελλάδα να αναπνεύσει οικονομικά. Σήμερα δεν υπάρχει καμία τέτοια αίσθηση πουθενά. Όλοι ξέρουν με ποιους μιλάνε, τι σκέφτονται, τι θέλουν, τι εκφράζονται και σας διαβεβαιώνω ότι η συντριπτική πλειοψηφία και των Ευρωπαίων εταίρων, αλλά βεβαίως και των παγκοσμίων πολιτικών και οικονομικών δυνάμεων, δεν βλέπει την Ελλάδα ως σοβαρή χώρα με βάση τους χειρισμούς αυτής της κυβέρνησης. Κύριε Τσιάρα, ευχαριστούμε πολύ. Ευχαριστούμε πολύ. Να είστε καλά. Καλή συνέχεια, να είστε καλά.